Τη γερμανική σκοπιά του παρασκηνίου των διαπραγματεύσεων για την Κύπρο φέρνει στο φως το χρονικό των γεγονότων που παρουσιάζει η γερμανική εφημερίδα. 3 φορές απείλησε με παραίτηση ο πρόεδρος Αναστασιάδης στο τελευταίο Eurogroup, ενώ οι Ευρωπαίοι θεωρούν ότι η Κυπριακή Διαπραγματευτική Ομάδα χρησιμοποίησε τεχνάσματα και σπατάλησε χρόνο στις διαπραγματεύσεις. Μιλούν ακόμη για προσχεδιασμό του πρώτου όχι της Βουλής με σκοπό τον εκβιασμό του Eurogroup. Ένα παρασκήνιο θρίλερ φέρνει στο φως η γερμανική εφημερίδα Welt am Sonntag, περιγράφοντας τι έγινε τα κρίσιμα βράδια των 3 Eurogroup που έκριναν την τύχη των κυπριακών τραπεζών και καθόρισαν το σκληρό μέλλον της κυπριακής οικονομίας. Αρκετά στοιχεία γνωστά, αλλά περιγράφονται από τη γερμανική προοπτική. Γεγονότα επιβεβαιώνονται, αποκαλύπτονται νέα στοιχεία, περιγράφονται οι στάσεις Κυπρίων και Ευρωπαίων πρωταγωνιστών σε μια ιστορία που, όπως παραδέχονται πολλοί Ευρωπαίοι, ήταν μάλλον πρωτοφανής όπως εκτελήχθηκε. Ως ανελαίητοι χαρακτηρίζονται οι αποκαλούμενοι διασώστες της κυπριακής οικονομίας και τονίζεται ότι οι συμμετέχοντες εξηγούν αργότερα ότι οι διαπραγματεύσεις με την Κύπρο ήταν πράγματι χαοτικές, χειρότερο από οτιδήποτε βίωσαν με τους Έλληνες. Για τη λύση της κυπριακής κρίσης από την αρχή, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ήθελε ανακεφαλοποίηση ή εκκαθάριση των 2 μεγάλων τραπεζών. Η Γερμανία συμφωνούσε. Στο πρώτο Eurogroup 15 με 16 Μαρτίου η γερμανική εφημερίδα γράφει ότι η Κριστίν Λαγκάρντ ήθελε κούρεμα στις καταθέσεις άνω των 100.000 στις 2 μεγάλες τράπεζες περί το 40%. Επί 10 ώρες γινόταν μάχη ποσοστών με την κυπριακή κυβέρνηση και περί τα μεσάνυχτα η πρόταση προσδιορίστηκε σε 12,5% σε καταθέσεις άνω των 100.000 και 3,5% κάτω των 100 με συμφωνία του Μιχάλη Σαρή. Με το συμβιβασμό λοιπόν υπομάλης, ο πρόεδρος του Eurogroup πάει στον πρόεδρο Αναστασιάδη για να επιστρέψει μετά από μισή ώρα δηλώνοντας ότι δεν το κάνει ο Κύπριος πρόεδρος. Και τότε αρχίζει ο εκβιασμός να κλείσει προς τις 2 κυπριακές τράπεζες η στρόφιγγα της άμεσης ρευστότητας από τον ΕΛΑ. Στις 3:30 τα χαράματα η συμφωνία διαμορφώνεται σε κούρεμα 6,75% για καταθέσεις κάτω των 100.000 και 9,9% άνω των 100. Μετά τη συμφωνία ακολουθεί κατά την εφημερίδα η χαμένη εβδομάδα. Ξεσπάει κριτική στην Ευρώπη για το κούρεμα ανασφάλιστων καταθέσεων. Η Μέρκελ εμφανίζεται να μην είναι ικανοποιημένη με τη συμφωνία και η Κυπριακή Βουλή απορρίπτει τη συμφωνία. Κάποιος από τους μετέχοντες στις διαπραγματεύσεις κάνει την εικασία ότι οι Κύπροι είχαν προγραμματίσει από την αρχή να εκβιάσουν τους Ευρωπαίους. Ο πρόεδρος του Eurogroup συγκαλεί δεύτερο Eurogroup με τηλεδιάσκεψη. Αυτή τη φορά ζητεί να μείνουν ανέγκυχτοι οι μικροκαταθέτες και να ανέβει το κούρεμα στους μεγαλοκαταθέτες. Όλοι ρεν κατά την τηλεδιάσκεψη ευθυνούν ότι για να μαζευτούν τα απαιτούμενα 5,8 δις πρέπει να επιβληθεί κούρεμα 15,6% άνω των 100.000. Όμως ο Κύπριος Υπουργός Μιχάλης Σαρής περιγράφεται ως μη έχουν εντολή να διαπραγματευτεί και να ενημερώνει ότι ψάχνουμε για νέες πηγές εξέβρεσης των χρημάτων. Η Λευκοσία ψάχνει λύσεις στη Μόσχα και η Ευρώπη γίνεται νευρική, αμφισβητώντας τη δυνατότητα της Λευκοσίας να βρει βιώσιμο σχέδιο Β. Οι Τροικανοί απορρίπτουν την ιδέα για ταμείο αλληλεγγύης και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πιέζει πάλι, χρησιμοποιώντας τη ρευστότητα των τραπεζών. Ακολουθεί μια πρόταση πακέτο, προνοεί εκκαθάριση της λαϊκής και κούρεμα 20% στην Τράπεζα Κύπρου και 4% στις άλλες τράπεζες. Οι Ευρωπαίοι ευελπιστούν ότι έσπασε η κυπριακή αντίσταση και θέλουν συμφωνία το βράδυ της Κυριακής 24 Μαρτίου. Αναγνωρίζοντας ότι δεν θα είναι όμως βραδιά περίπατος. Αρχίζει το τρίτο Eurogroup για την Κύπρο. Οι Ευρωπαίοι πιέζουν για αναδιάρθρωση των τραπεζών και ο πρόεδρος Αναστασιάδης αρνείται και περιγράφεται να απείλησε 3 φορές ότι θα παραιτηθεί από το αξίωμά του. Οι Ευρωπαίοι φέρονται όμως να μην επηρεάστηκαν και οι διαπραγματεύσεις, τονίζουν μαρτυρίες που επικαλείται η γερμανική εφημερίδα, έφτασαν στην κόψη του ξηραφιού και ήταν πιο κοντά από ποτέ η πρώτη πτώχευση χώρας της Ευρωζώνης. Ωστόσο, λίγο μετά ο πρόεδρος της Κύπρου ζητεί νέο γύρο συνομιλιών και αρχίζουν εκ του σύνεγγυς. Μετά από 4 ώρες καθορίστηκε πλάνο 8 σημείων. Να χωριστεί λαϊκή, καταθέσεις άνω των 100.000 να χαθούν σε μεγάλο βαθμό και το υπόλοιπο να πάει στην Τράπεζα Κύπρου. Οι πελάτες της οποίας έχουν μαδηθεί πολύ, όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά. Ενώ οι διαπραγματεύσεις γίνονταν σε ανώτατο επίπεδο στο περιθώριο του Eurogroup, οι Υπουργοί Οικονομικών αναμένουν σε μια ασυνήθιστη κατάσταση περιθωρίου για αυτούς. Μάλιστα, ο Wolfgang Schäuble περιγράφεται ως ιδιαίτερα ανυπόμονος, μην μπορώντας να επέμβει. Ο Ντάιζεμπλουμ τους ενημερώνει εκ νέου στις 11 ώρα Κύπρου το βράδυ ότι ο Αναστασιάδης δεν μετακινείται και γίνεται σκέψη να αναβληθεί το Eurogroup για την επομένη το πρωί, αφού υποβάλει στην Κύπρο τελική γραπτή πρόταση.
Κοντά στα μεσάνυχτα, η ανατροπή σημειώνεται και φαίνονται σημάδια συνένεσης. Εν τέλει, λίγο μετά συμφωνείται η τελική πρόταση που εφαρμόζει ήδη η Κύπρος.